Τζίμι, ποια είναι τα όρια της σάτυρας? Η δική σου κόκκινη γραμμή, αυτό που δεν θα Δεν έπιανες υπάρχει ποτέ. κόκκινη γραμμή. Αυτό που λέγανε και οι συνάδελφοί μου στο Σαλιντό λέγανε αυτό που λέω και εγώ, τα όρια. Καταρχάς, σατυρίζουμε τους πάντες. Τους πάντες. Δηλαδή τη μάνα μου, τον πατέρα μου, τον ανάπηρο, τον ομοφυλόφιλο, τη γυναίκα. Δηλαδή δεν μπορεί να βγαίνει ο Σαμαράς και να λέει τώρα η Νέα Δημοκρατία στο ψηφοδέλτιο επικρατείας, είπε ο ίδιος ότι θα έχουμε και γυναίκα, δηλαδή θα έχουμε και ζώο. Δηλαδή αυτό και το αναμεταδίδουν όλα και το δικό μας το αυτοδιαχειριζόμενο ραδιόφωνο. Και έγινα έξαλλος. Τι πάει να πει και γυναίκα, ρε παιδιά? Θα έχουμε και σκύλο, έχουμε και σκουλίκι. Δηλαδή ζούμε σε μια φρικτή υφαλοκρατική κοινωνία, έτσι, η οποία νομίζω ότι είναι χρέο. Το πρώτο μας χρέος είναι γιατί ο φασισμός έτσι είναι νοοτροπία, δεν είναι ιδεολογία φασισμός. Υπάρχει σε όλα τα κόμματα, στους αναρχικούς των εξαρχείων, εκεί να δεις τι φασίστες υπάρχουν ανάμεσα. Δηλαδή σε όλους τους χώρους υπάρχουν φασίστες και κεφαλοκράτες. Ένας άντρας που βαράει τη γυναίκα του ή βαράει το παιδί του δεν μπορεί να λέει ότι είναι αριστερός και προοδευτικός. Δηλαδή για μένα είναι τον φτύνω και δεν ξανασυζητάω μαζί του, πώς να σου το πω.